κάποιοι Έλληνες που η καρδιά η δική μας είναι μαζί σας, δίπλα σας, καταλαβαίνουμε την αγωνία σας, το πάθος σας για την πατρίδα, για ελευθερία, έτσι, και όλα αυτά. Απλά να ξέρετε ότι τα πράγματα δεν είναι τελείως στην Ελλάδα εναντίον σας. Βλέπω ένα κλίμα εχθρικό, καμιά φορά λίγο καχυποψία, το καταλαβαίνουμε και είναι σεβαστό απολύτως. Εντάξει, και ότι κάποιοι είναι δίπλα σας. Καταλαβαίνουν, ξέρουν από την ιστορία, ξέρουν και για τη διχοτόμηση, Πολωνία, Ρουμανία, Αυστρο-Ουγγαρία, η αυτοκρατορία τι ρόλο έπαιξε, όλα αυτά. Εντάξει, για τη Ρωσική Ομοσπονδία δεν χρειάζεται να μιλήσουμε. Άσχετα τα πολιτικά και αυτά που τα αφήνουμε δεύτερα όλοι μας, κάθε πρόσωπο της Ρωσικής Ομοσπονδίας ήταν πάντα εχθρικό στην Ουκρανία. Τα γνωρίζουμε αυτά και λίγοι προσπαθούμε να τα διαδώσουμε. Τιμή στους ήρωες που νομίζω σήμερα αυτό είναι το βασικότερο που θα θέλαμε όλοι να τιμήσουμε και να δοξάσουμε το όνομά τους για ελευθερία, για την αξιοπρέπειά σας. Αυτά. Σας χαιρετώ όλους. Να είστε καλά. Εμείς ευχαριστούμε. Хочу ще хтось виступити, ходіть сюди. Хто хоче ще виступити? Якщо ви ніхто не хочете ще виступити, то треба обов'язково нам хвилину мовчання оголосити. Ми повинні в цю хвилину згадати їх, що віддали все, що було в них найдорожче, ховаючись за дерев'яними щитами, беззбройних, з великим серцем любові до України. Я думаю, що спочатку ми з вами заспіваємо «Боже великий єдиний», а потім ми заспіваємо гімн України. Треба помолитись за їх душу. Обов'язково перед тим, як співати «Боже